Μόλις πριν 2 μέρες ήρθαμε από το προσκύνημα στους Αγίους Τόπους, όπου είχαμε πάει μαζί με τον πατέρα Αμβρόσιο και άλλους πατέρας, αλλά και κάποιοι από εσάς που βρίσκεστε εδώ σήμερα ήσασταν μαζί μας. Σας μεταφέρουμε την ευλογία από τα Πανάγια προσκυνήματα. Για όλους προσευχηθήκαμε, για τον καθένα ξεχωριστά, γιατί όπως είπε ο πατήρ Αμβρόσιος προηγουμένως, είστε όλοι αγαπημένα μας πρόσωπα, αφού είμαστε όλοι παιδιά του Θεού, αλλά και μας συνδέουν κοινοί πνευματικοί αγώνες, όπως μεταξύ των άλλων και αυτός ο αγώνας ο οποίος γίνεται με κόπους πολλούς και με προσευχή και με ζέση και θέρμη καρδίας, για να τελειώσουν τα έργα στον ωραιότατο, ιστορικό και μεγαλοπρεπή ναό της Ευαγγελιστρίας, που είναι ο Μητροπολιτικός Ναός των Πατρών. Πιστεύω ότι απόψε εδώ είναι η αφρόκρεμα του λαού της Πάτρας, γιατί η Ευαγγελίστρια πάντοτε συγκέντρωνε το ενδιαφέρον από πλευράς πνευματικής, αλλά και γενικότερα κοινωνικής. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε χρέος ιερό και καθήκον Άγιο να διατηρούμε αυτό το κρέος και την έγκλη του ναού αυτού, που είναι ο οφθαλμός των πατρών και που συγκεντρώνει το ενδιαφέρον όχι μόνο του πατραϊκού λαού, αλλά και γενικότερα ως Μητροπολιτικός Ναός, αλλά και ως ένα ιστορικό μνημείο της πόλεως των πατρών. Κάθε λοιπόν μνημείο ιστορικό δεν είναι μνημείο μόνο της πόλεως στην οποία βρίσκεται, αλλά είναι μνημείο γενικότερου ενδιαφέροντος και εν προκειμένου είναι μνημείο ιστορικό της Ελλάδος. Θα ενθυμίστε και θα γνωρίζετε ότι οι ναοί μητροπολιτικοί των πόλεων των μεγάλων, οι οποίοι ανηγέρθησαν μετά την απελευθέρωση της Ελλάδος από τον τουρκικό ζυγό, είναι αφιερωμένοι στον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, γιατί η ελευθερία της Ελλάδος συνδέθηκε με το γεγονός του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και με αυτή την ίδια την Παναγία. Θα ήθελα να συγχαρώ τον πατέρα Αμβρόσιο και τους συνεργάτες του όλους, τους ανέφερε προηγουμένως, τα εκκλησιαστικά συμβούλια κατά καιρούς και το εκκλησιαστικό συμβούλιο το συγκεκριμένο της παρούσης περίοδου, το οποίο ανέλαβε τα καθήκοντά του μόλις προ λίγων ημερών με τον διορισμό των καινούριων, τους ιεροψάλτας του Ιερού Ναού, τους νεοκόρους του Ιερού Ναού και όλο το προσωπικό που ασχολείται με το πνευματικό, κοινωνικό και φιλανθρωπικό έργο, την φιλόπτωχο αδελφότητα και όπως τις ονόμασα και τις βάφτισα, τις Ευαγγελίστριες, που είναι εδώ και που παρέχουν τις υπηρεσίες τους χωρίς κόπο και πάντοτε με κόπο και μόχθο, χωρίς να έχουν οπωσδήποτε μέσα τους καμία αίσθηση της ελήψεως χρόνου από την οικογένειά τους και γενικότερα από την οποιαδήποτε κοινωνική τους προσπάθεια. Μας περιμένουν, μας διακονούν και τις ευχαριστούμε πολύ. Αλλά και όλους εσάς, τους διακόνους αυτής της προσπαθίας για την περάτωση των έργων του Ναού της Ευαγγελιστρίας, σας ευχαριστούμε πολύ, όπως και το ξενοδοχείο εδώ, τη διεύθυνση, τον κύριο Γιαννάτο, ο οποίος μας βοηθάει στην προσπάθεια αυτή. Και επαναλαμβάνω, τα παιδιά τα οποία εδώ με τον κύριο Γαλάνη και τους συνεργάτες του θα τραγουδήσουν του Μουσικού Σχολείου των Πατρών, αλλά και τα παιδιά τα οποία θα χορέψουν από τον Λαογραφικό Χορευτικό Όμιλο. Καλή δύναμη σε όλους, να έχετε ψυχοσωματική υγεία και με το καλό να διέλθουμε και το στάδιο το επικείμενο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής και να φτάσουμε να προσκυνήσουμε τα Άγια Πάθη και να δοξάσουμε τον Κύριον ημών αναστάντα εκ νεκρών. Ο Θεός μαζί σας, θερμές ευχαριστίες, συγχαρητήρια θερμά για το επιτελούμενο έργο, να έχετε τη χάρη και την ευλογία του Θεού δια πρεσβειών της Ευαγγελιστρίας Παναγίας μας.
λίγο καφέ, παρακαλώ. Αγίου Επιτρόπου, παρακαλώ.
αυτό που λέω. Άμα μιλάτε δυνατά. Θα το κόψουμε. Θα το κόψουμε, λέω, όσο δεν κάνει.
ευχαριστήσουμε τα παιδιά και τους καθηγητές του Μουσικού Σχολείου της Σπάρτας. Ήμασταν λίγο προφημένοι στην κουβέντα και αυτό είναι ευχάριστο βέβαια, αλλά αξίζουμε και το πρότυπο πιο δυνατό. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω όσους ήταν σήμερα χορηγοί σε αυτά τα οποία έχουμε μπροστά στις ρωτώντες στο τραπέζι μας. Οι οποίοι είναι οι εξής. Τους έχουμε βάλει όχι με κάποια σειρά όπως έτυχε. Είναι το catering του κυρίου Αλέξανδρου Φάκα. Τις τελειούρες εδώ, τα κοντινάκια, τα κουβέλια στο τραπέζι, η φωτοποιία του κυρίου Χάχανη. Ευχαριστούμε και στις συγχώρες που είναι εδώ. Το ζαχαροπλαστείο Κάραβελ, ο κ. Παπαδόπουλος, τους συνεργάτες του. Το ζαχαροπλαστείο Λοτσάρης, γνωστός του πόλου. Το αρτοποιείο Καραυτόπουλος. Το αρτοποιείο Τυριγάδη. Το αρτοποιείο Χαραλαμπόπουλος. Το αρτοποιείο Σουσάμι. Το αρτοποιείο Ζαχαροπλαστείο του κ. Λεωνά. Τον κύριο Ευστάθιο Μαλάκη, ο οποίος έχει την προσωπία των δισκότων Παπαδοπούλου και μας έχουν φέρει εδώ διάφορα ερέσματα. Επίσης, τον κύριο Νίκο Τσανταλιώτη, ο οποίος είναι κοντά μας και σε μια όμορφη στιγμή και τον ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε επίσης το Ανθοπολείο Κουκούβας. Ευχαριστούμε και τον κύριο Πολιόπουλο, τον εφημερίδα φυσιολόγος που είναι εδώ μπροστά και έχει ανακαλύψει το γεγονός, καθώς και τα παιδιά από την Ευαγγελίστρια, τα οποία με επικεφαλής τον διάκονο πατέρα του Μισθωτή έχουν αναλάβει και έχει γίνει ένα blog, μια ιστοσελίδα του ναού μας, η οποία είναι από τον Ιούνιο, 11 Ιουνίου του Αγίου Λουκά που ξεκινήσαμε. Η ιστοσελίδα αυτή έχει διάφορες ειδήσεις του τροπόλεως μας, αλλά και έχει όλο το πρόγραμμα του ναού μας. Αν μπει κανείς στο ίντερνετ και βάλει Ευαγγελίστρια Πάτρας, θα μπει σε αυτή την ιστοσελίδα, η οποία σήμερα το βράδυ κιόλας θα έχει ρεπορτάζ από τον Πινετήλος. Οπότε μπορεί να το πρόσωπό σας στο ίντερνετ. Είναι ο Πατήρ Μισθωτής, είναι ο Μάριος, ο Μιχάλης, ο Νεκτάριος, ο Μίλης, ο Ρωμιός. Δεν βοηθάει καθόλου εδώ. Πήγαινε εκεί πίσω. Πού? Κράτα εδώ. Yeah.
Να ευχαριστήσουμε τους νέους και τις νέες του Λαογραφικού Βορευτικού Ομίλου Πατρών για την ωραία και ευαίσθητη παρουσία τους. Είναι, νομίζω, πολύ σημαντικό να κρατάμε σε κάθε εκδήλωση της ζωής μας και στη διασκέδασή μας τις ρίζες μας, τις ρίζες φιλίες μας, ορθόδοξες και ελληνικές. Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά. Ο υπεύθυνος του Λαογραφικού Βορευτικού είναι η ψυχή του, πρόεδρος είναι ο κ. Αλλά η ψυχή όλων εδώ είναι ο Διογέννης, ο οποίος και πέρσι και φέτος, παρόλο που είχαν κάποια εκδήλωση πριν από λίγες μέρες, είχαν πολύ εντατική εργασία, ήρθε αυτό το τμήμα και μας αρέσουν πολύ γιατί πορεύουν στον αέρα, λεβέντικα, όμορφα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση και τον χρόνο. Πιστεύω ότι μέχρι τώρα πήγε πολύ ωραία η βραδιά, ήταν ευχάριστο με τα τραγούδια, με τους κουρούς, αλλά όπως είπε ο πατήρ Ανδρώσιος, αν θέλετε μπορείτε να τραγουδήσετε και να χορεύσετε κιόλας. Γιατί είναι μια ευχάριστη συνάντηση. Πιστεύω όσοι κερδίσατε τα δώρα είσαστε πολύ ευχαριστημένοι, αλλά και όλοι οι άλλοι είναι κερδισμένοι γιατί η παρουσία τόσων ανθρώπων στον ίδιο χώρο για τον ίδιο σκοπό δίνει εξαιρετική χαρά και μεγάλη ευλογία. Και εύχομαι η Ευαγγελίστρια Παναγία μας να σας σκέπτει και να πρεσβεύει για όλους σας προς τον Κύριο και Θεό μας Ιησού Χριστό. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Καλή Σαρακοστή.